στην ατέλειωτη γραφή του αίματος δεν κάνεις μία στροφή λιγάκι προς πράγματα λίγο μεταφυσικά, λίγο, πώς το λένε, από νεωτερικός, υπερβατικός, ας πούμε? Όχι, να το πω λιγάκι λίγο υπερφυσικά, λίγο έτσι θρησκευτικά, μαγικά, θρησκευτικά με τη βαθύτερη έννοια του. Εδώ ακόμα και τα ονόματα των ηρώων στο βιβλίο, Ματθαίος, Λουκάς και τα λοιπά, Ιωάννης, και παραπέμπουν χωρίς να το θέτει. Μάρκος, Γεθσιμανή, Βιθλεέμ, μάλιστα. Λάζαρος, αν θέλεις, ακόμα και τα πρωταγωνιστικά πρόσωπα. Λάζαρος, ας πούμε. Λοιπόν, είναι δηλαδή αυτή μία, ας πούμε, στροφή, ναι, υπάρχει σαφώς στο έργο σου το συγγραφικό. Δηλαδή, κάποια στιγμή, ας πούμε, σε αυτό το τελευταίο βιβλίο, ήθελα πρώτον να γράψω ένα βιβλίο λίγο αλλά παλαιά, ένα μυθιστόρημα όπως γράφονταν παλιότερα, που να έχει μέσα και το θρύλο, που να έχει μέσα τη σύμπτωση, που να έχει μέσα το περίεργο, το μη πιθανό, αν το θέλεις. Και βέβαια εκεί εισχωρεί και το θαύμα, εισχωρούν αυτοί οι χωρισμοί και κάπου που ξαναβρίσκονται, ναι, χωρίς να το περιμένει κανείς, που μερικοί είπαν ότι είναι οι εύκολες λύσεις που δίνω, ενώ δεν είναι εύκολες λύσεις. Εγώ έτσι ήθελα να το κάνω. Δεν ήξερα τι έκανα, αλλά ήθελα να κάνω αυτό το πράγμα. Υπάρχει αυτό το μαγικό. Και αν θέλεις, εν μέρει και το θρησκευτικό, βέβαια το θρησκευτικό σε εισαγωγικά, γιατί δεν ξέρω αν η Εκκλησία, η επίσημη Εκκλησία, ή ένας ιερέας ή ένας θρησκευόμενος, εάν διαβάσει πώς περιγράφω εγώ τον Μάρκο, αν θα είναι πάρα πολύ ευτυχής ή θα με επενέσει, άλλον το αντίθετο. Εν πάση περιπτώσει όμως υπάρχουν αυτά τα στοιχεία. Τώρα, γιατί και πώς, εγώ πιστεύω δύο πράγματα. Λίγο η ηλικία, λίγο μια περιπέτεια υγείας που είχα. Νομίζω ότι κάπου συνέβαλαν στο να πάρω αυτήν την, ας την πούμε, ελαφρύ στροφή. Έτσι νομίζω. Δηλαδή... Και απολύτως ειλικρινώς αυτά.